Θωμά. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας ανοίξατε το σπίτι σας. Να είσαι καλά. Έχουμε να τα πούμε ένα χρόνο. Σχεδόν κάτι παραπάνω από ένα Κάτι χρόνο. παραπάνω, ναι. Τι έχει αλλάξει από τότε, αρχικά οδηγικά για σένα? Έχεις μεγαλώσει, έχεις άλλον έχουν εμπειρία σε ένα πρωτάθλημα full στην Ιταλία και τώρα στην Ευρώπη, σε όλη την Ευρώπη. Και τι έχει αλλάξει για σένα μέσα, σαν άνθρωπος? Αρχικά φύγαμε από το mini challenge, στο οποίο ήταν ένα ενιαίο στην Ιταλία, όπως θυμάσαι, με John Cooper Works αυτοκίνητα. Και συμμετέχω φέτος για πρώτη μου φορά στο ευρωπαϊκό θεσμό του NASCAR, το NASCAR Whelen Euro Series, το οποίο διεξάγεται σε όλη την Ευρώπη, σε κορυφαίες πίστες του motorsport, όπως το Hockenheim και το Brands Hatch. Και στο Most πηγαίνετε, Και στο Most, ναι, γενικά σε πολύ καλές πίστες ανά την Ευρώπη. Και αυτό, γιατί όσο αφορά το αγωνιστικό, το οδηγικό έτσι, κομμάτι. Ανθρώπινα, τελείωσα το σχολείο. Και Καλώς ήρθες. Επιτέλους, μετά από πολύ έτσι, κόπο και υπομονή, και φεύγω να σπουδάσω. Θα πάω στην Ολλανδία. Τέλεια. Να κάνω sport management στο Groningen. Πας βόρεια, δηλαδή. Μας αφήνεις? Ναι, στα κρύα. Ήθελες να πας, Ναι, ήθελα πολύ να πάω. Γενικά στο εξωτερικό να σπουδάσω. Σ' αρέσει γενικά το εξωτερικό, δηλαδή έξω για αγώνες, έξω για σπουδές? Κοίτα, το έχω συνηθίσει. Από το 2010, σκέψου, πηγαίνω στο εξωτερικό για να κάνω αγώνες. Από το kart τότε που έτρεχα στο παγκόσμιο, στο WSK, World Series Karting, μέχρι και φέτος που τρέχω στο πανευρωπαϊκό του NASCAR. Οπότε ναι, δεν μου είναι κάτι φυσιολογική. Έτσι, είναι ωραία, γίνεται εύκολα, πώς να σου το πω. Σκοπεύεις θέλω να πω, στο μυαλό σου είναι να μείνεις και έξω, δηλαδή θα ήθελες να μείνεις στο εξωτερικό, να σπουδάσεις και μετά να ψάξεις εκεί το μέλλον σου? Κοίταξε να δεις. Μέχρι στιγμής έχω πολύ όρεξη. Θέλω να πάω στο εξωτερικό. Δεν ξέρω πώς θα είναι. Αλλά θέλω να μείνω. Ξέρεις, και μόνος μου είναι τώρα αυτή η αλλαγή μεγάλη. Ναι, εντάξει. Αλλά εντάξει, βλέπουμε. Θέλω να τελειώσω πρώτα τις σπουδές, εννοείται να πάρω το πρώτο πτυχίο και μετά ανάλογα πώς εξελίσσεται, βλέπουμε. Και είναι και αγώνες ένα κομμάτι, έτσι. Θα συνεχίσεις? Ναι. Θες? Θέλω. Και όσο μπορώ θα το κάνω. Πιστεύεις είναι πιο εύκολο επειδή θα είσαι εξωτερικό τώρα, δηλαδή θα είσαι ήδη έξω? Κοίτα, σίγουρα το κόστος θα είναι πιο χαμηλό, διότι στις πίστες που βρίσκονται σε χώρες όπως τη Γερμανία, ας πούμε, και την Ιταλία, μπορώ πολύ πιο φθηνά από τρένο να πάω στη Γερμανία, στο Hockenheim, ας πούμε. Είσαι πολύ πιο κοντά. Ναι. Αντί να πληρώσω αεροπορικά εισιτήρια, με το τρένο πάω πιο εύκολα. Ναι, προφανώς. Έχεις περάσει, όπως είπες και εσύ πριν, πέρυσι από την Ιταλία, μια άλλη χώρα τελείως, ένα πρωτάθλημα που ήταν μόνο εκεί, αν δεν κάνω λάθος, έτσι, όλοι οι αγώνες. Και έναν αγώνα στη Γαλλία. Και έναν αγώνα στη Γαλλία. Το 90% του πρωταθλήματος ήταν στην Ιταλία. Έτσι, ήταν ιταλικό, με Ιταλούς αντιπάλους. Γενικά ερχόταν από όλη την Ευρώπη πάλι. Απλά ο θεσμός ήταν ενιαίος στην Ιταλία. Με έναν special αγώνα, τον οποίο διαλέξανε να το κάνω στο Πολυκάρ. Από την Ιταλία και από μια συγκεκριμένη χώρα, τώρα γυρνά στην Ευρώπη. Σε ένα προθεσμό που θεωρητικά έρχεται στην Αμερική, με αυτοκίνητα τα οποία έχουν τη λογική της Αμερικής, εννοείται, NASCAR. Πώς είναι η διαφορά στο πώς προσεγγίζουν αυτές οι δύο κατηγορίες ουσιαστικά τους αγώνες και πώς αλλάζεις εσύ κιόλας? Κοίταξε να δεις. Δεν έχει καμία σχέση το ένα αυτοκίνητο με το άλλο. Απολύτως. Είναι τελείως διαφορετικό. Το ένα ήταν μπροστοκίνητο, 230 άλογα, με βοηθήματα μέσα, ABS και τα σχετικά. Το NASCAR είναι ένα αυτοκίνητο το οποίο έχει μόνο υδραυλικό τιμόνι, αλλά δεν έχει τίποτα άλλο πάνω. Είναι ομό. Είναι το cage, ο κινητήρας και αυτό, και έφυγες. Είναι πολύ πιο άγριο δηλαδή. Ναι, είναι πολύ πιο old school οδήγηση από το Cooper και από οτιδήποτε άλλο έχω οδηγήσει. Είναι πάρα πολύ δυνατό καταρχάς, δηλαδή τώρα 5.000 κυβικά, 450 άλογα. Τέρας. Πισωκίνητο δεν υπάρχει. Με 4 ταχύτητες εντωμεταξύ, έτσι. Είναι Dr. Sasman, που σημαίνει ότι η πρώτη τραβάει μέχρι 120 χιλιόμετρα. Φαντάζεσαι τι δύναμη έχει τώρα. Και ξαφνικά νιώθεις. Ναι, κολλάει το κεφάλι σου πίσω από την επιτάχυνση. Δεν υπάρχει. Ειδικά άμα έχει γκριπάρει το αυτοκίνητο και βγαίνει από παρατεταμένη σε μεγάλη ευθεία και το αφήνει και αμολάει το αυτοκίνητο. Άλλος κόσμος δηλαδή. Άλλος κόσμος, ναι, πολύ διαφορά στην ταχύτητα. Και το καταλαβαίνεις και από την προσέγγιση πριν, δηλαδή λέγαμε πριν off the record ότι κάνεις
πολλές δοκιμές, πολύ πράκτης τα Σαββατοκύριακα πριν τους αγώνες. Αυτό είναι κάτι που δεν έκανε στα μίνι. Δηλαδή, στα μίνι η διαδικασία ήταν πιο απλή, ήταν πιο. Και στο μίνι είχαμε απλά 2 ελεύθερα κάθε φορά την Παρασκευή του αγώνα. Μπαίναμε μέσα, είχαμε 2 ελεύθερα να δούμε την πίστα, το οποίο ήταν πάντα το ίδιο. Έτσι. Εγώ δεν είχα τη δυνατότητα να κάνω προπόνηση ξεχωριστά από το αγωνιστικό Σαββατοκυριακό. Mm-hmm. Οπότε πήγαινα την Πέμπτη και Παρασκευή έκανα 2 ελεύθερα, μισά ώρα, και μετά είχαμε χρονόμετρα το Σάββατο και έναν αγώνα και έναν αγώνα την Κυριακή. Στο NASCAR πάλι είναι το ίδιο έτσι στυλ, απλά είναι περισσότερη ώρα οι δοκιμές. Και τις χρειάζεσαι. Ναι, σαφώς. Δηλαδή πάλι δεν έχω τη δυνατότητα να πηγαίνω άλλες μέρες να κάνω προπόνηση. Οπότε όσο περισσότερο χρόνο έχω στην πίστα, τόσο καλύτερο είναι για μένα. Με συμφέρει δηλαδή να έχουμε πιο πολλά ελεύθερα. Και αν πάμε ένα βήμα πίσω στα Σαξό, στην Αγγλία. Ναι. Καμία σχέση άλλο, εντάξει, okay. Δεν πάω σε καν στο αυτοκίνητο. Εντάξει, καμία σχέση το Σάξο με τον NASCAR. Πιστεύεις ότι έχεις πάρει τη σωστή σειρά πραγμάτων, δηλαδή έχεις πάει από κάτι πιο αδύναμο θεωρητικά σε κάτι λίγο πιο δυνατό και τώρα στο τερατάκι. Πιστεύω δεν θα μπορούσαμε να είχαμε κάνει καλύτερη πορεία, έτσι, καλύτερη μετάβαση. Ναι. Πηγαίνουμε πάρα πολύ καλά, δόξα τω Θεώ. Και ναι, το NASCAR είναι το επόμενο βήμα που έπρεπε να γίνει και για μένα σαν οδηγό, για να αποκτήσω εμπειρία με ένα έτσι δύσκολο αυτοκίνητο. Mm-hmm. Και γενικά σαν. Πώς να σου το πω. Για το όνομά μου κάνει καλό, παιδί μου. Για να μπορείς να. Ναι, να ανέβεις. Είναι πολύ καλό στο βιογραφικό μου να έχω αγώνες σε ένα τέτοιο θεσμό. Εντάξει, είσαι με τον Ζακ Βιλνεύ. Όχι η ίδια κατηγορία, αλλά. Ναι, εντάξει. Δηλαδή, το να το επιλέγει ένας πρωταθλητής Φόρμουλα 1 αυτόν τον θεσμό για να τρέξει, πάει να πει ότι έχει κάποια έγκλη. Μα και οι αντίπαλοι μου στην Elite 2, mm-hmm. οι rookies σε εισαγωγικά, είναι όλοι, ας πούμε, ο Σόρενσεν είναι πρωταθλητής σε TCR, αν θυμάμαι σωστά, και σε Φόρμουλα 4. Είναι πάρα πολύ καλή οδηγή. Απλά είναι πρώτη χρονιά στο πρωτάθλημα και δεν επιτρέπεται να πάνε κατευθείαν στην Elite μεγάλη κατηγορία. Ναι. Όλοι είναι πάρα πολύ καλοί. Και ο Μάτζι, ας πούμε, που είναι Μάγκη, ξέρω πώς προφέρεται. Ανάλογα από ποια χώρα είναι. Είναι Γάλλος, είναι. Μαγκίτατε. Μαγκί, ξέρω εγώ. Είναι πάρα πολύ καλός οδηγός. Έχει πολύ εμπειρία τώρα στο πρωτάθλημα. Έρχονται όλοι από Φόρμουλα 4, από GT. Έχουν εμπειρία. Δεν υπάρχει κακός οδηγός στο NASCAR και στις δύο κατηγορίες. Απλά στην πρώτη έχουν μεγαλύτερη εμπειρία με το NASCAR. Οπότε μπορούν να πάνε στη μεγάλη. Η μεγάλη είναι η Elite και εσύ είσαι στην. Η Elite 1 είναι η μεγάλη κατηγορία. Elite 2 είσαι εσύ. Ναι. Λοιπόν, αφού είπαμε για το παρελθόν, αφού είπαμε για το σήμερα, θέλω να πάμε λίγο πίσω και να μου πεις πώς προέκυψε το NASCAR, το ευρωπαϊκό βέβαια NASCAR και σε πίστες. Ήταν μια επιλογή που είχες, ας πούμε, πολλές εναλλακτικές και είπες αυτό μου κάνει περισσότερο, ήταν κάτι το οποίο το είδες, το ήξερες και θέλω να πάω εκεί, πώς προέκυψε? Κοίταξε να δεις, στο Cooper που έτρεχα, στο ενιαίο, μια αντίπαλη ομάδα ήταν πάλι του Alex Caffey, που είναι τώρα το αφεντικό μου, το owner της ομάδας που τρέχω στο NASCAR. Οπότε μετά από τις επιδόσεις μου στο Cooper, μας έκανε μια πρόταση προς το τέλος της χρονιάς να πάω να δοκιμάσω. Να κάνω δοκιμές στην Ιταλία, στην πίστα που έχει έδρα ουσιαστικά η δικιά μας ομάδα, στη Franciacorta, για να δοκιμάσω το αυτοκίνητο, να δω αν μου αρέσει γενικά το NASCAR, την όλη αίσθηση, και βλέπουμε, δεν είχε υποθεί τίποτα άλλο. Οπότε πήγαμε, αφού τελείωσε η χρονιά στο Cooper, κάναμε τις δοκιμές. Εντάξει, τρελάθηκα εγώ με το αυτοκίνητο και ο πατέρας μου έπαθε πλάκα γιατί ήταν ένα επίπεδο παραπάνω, φαινότανε έτσι από τις δοκιμές. Παρόλο που ήμασταν 3 αυτοκίνητα, ήταν άλλη κλάση το πώς δουλεύουν γενικά οι μηχανικοί σε ένα τέτοιο πρωτάθλημα, σε ένα κορυφαίο πρωτάθλημα, ας πούμε, στην Ευρώπη. Ήταν άλλη αίσθηση. Και αμέσως, πώς να σου το πω, θέλαμε να πάμε εκεί πέρα. Δηλαδή το στέσαμε σαν στόχο αμέσως με το που τελειώσαμε τις δοκιμές στην Ιταλία. Είπαμε να προσπαθήσουμε να κάνουμε, στην αρχή όχι όλη τη χρονιά, να κάνουμε μερικούς αγώνες, ώστε να πάρω την αίσθηση του αυτοκινήτου και το πώς γίνονται οι αγώνες NASCAR στην Ευρώπη, και να πάω του χρόνου με την εμπειρία να είμαι πιο ανταγωνιστικός στην Elite 2. Απλά φέτος, έτσι όπως ήρθαν τα πράγματα, τελικά θα κάνω όλο το πρωτάθλημα, από ό,τι φαίνεται. Έχουμε κάνει ήδη τους πρώτους 4 αγώνες. Θα συνεχίσεις τώρα? Θα συνεχίσω στα playoffs που έχουμε τώρα, που playoffs σημαίνει διπλή βαθμολογία. Δεν έχει δηλαδή κάποια. Δεν αποκλείονται κάποιοι. Απλά, όχι, απλά τρέχετε όλοι. Τρέχουμε όλοι και έχει διπλή βαθμολογία η κάθε θέση που τερματίζει. Οπότε
Τώρα θα γίνει μάχη, είναι Ναι, ωραία, θα γιατί είναι. είμαστε πολλοί οδηγοί κοντά ο ένας με τον άλλο και εγώ σαν στόχο προσωπικά για φέτος έχω τη δεκάδα. Δηλαδή να πας. Να τερματίσω στη δεκάδα του πρωταθλήματος, στο top 10. Να είσαι. Είμαι 15ος, πολύ κοντά, από τον 8ο μέχρι τον 18ο. Είμαστε πάρα πολύ κοντά στη βαθμολογία. Οπότε μπορούν να γίνουν. Ναι, μπορεί να γίνουν πάρα πολλά. Οπότε στόχος είναι ουσιαστικά να τερματίσω όλους τους αγώνες, τους 4 επόμενους που έχει. Γιατί είναι διπλή, είναι σε κάθε πίστα είναι διπλός αγώνας. Να τερματίσω και στους 4 και να μαζέψω όσο περισσότερους βαθμούς μπορώ Μπορείς. για να τελειώσω στη δεκάδα του πρωταθλήματος. Γιατί να δει κάποιο NASCAR στην Ευρώπη. Γιατί να δει κάποιο NASCAR στην Ευρώπη. Πέρα από σένα. Δηλαδή, εγώ βάζω να δω για σένα, α πούμε. Αλλά κάποιο που δεν σε ξέρει. Θα σου πω. Ακριβώς επειδή οι αγώνες δεν είναι οβάλ και οι Ευρωπαίοι έχουν συνηθίσει. Έτσι είναι η κουλτούρα η ευρωπαϊκή του αγώνα. Τον αγώνα δεν είναι το οβάλ. Είναι η πίστα. Ακριβώς επειδή γίνεται σε πίστα αυτό το πρωτάθλημα, το οποίο είναι ουσιαστικά ενιαίο, δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλές κόντρες, πάρα πολλά προσπεράσματα, υπάρχουν πιο πολλές μάχες από τη Φόρμουλα 1. Ναι, Γίνεται χαμός, δηλαδή όλοι είναι πάρα πολύ κοντά ένας με τον άλλο, βλέπεις τρενάκια από 5-6 οδηγούς σε κάθε πίστα να αλληλοπροσπερνιούνται όλη την ώρα. Έχει πάρα πολύ ακούμε, έχει θέαμα, πώς να σου το πω. Είναι πολύ ενδιαφέρον σαν πρωτάθλημα και είναι γενικά, πώς να σου το πω. Μπορείς να το απολαύσεις, έτσι, να κάτσεις να πεις θα δω έναν αγώνα και να δεις NASCAR ευρωπαϊκό και να περάσεις ωραία, μια μισή ώρα που θα είναι ο αγώνας, να δεις μάχες, να δεις αυτό που λείπει ξέρω εγώ, από τα άλλα πρωταθλήματα έτσι όπως έχουν εξελιχθεί οι αγώνες πλέον. Γιατί είναι όλο σκουλάδικο, είναι όλα τα αυτοκίνητα το ίδιο και γίνεται χαμός. Είναι καθαρά ένα οδηγικό πρωτάθλημα. Μιλάει εμπειρία, όλοι θέλουν να κερδίσουν, όλοι είναι σε πάρα πολύ καλό επίπεδο οδηγικά. Γι' αυτό και βλέπεις πολλούς οδηγούς να είναι πολύ κοντά μεταξύ τους στους αγώνες και γι' αυτό έχει και πάρα πολλά προσπεράσματα και πάρα πολλές μάχες. Πολύ μάχη. Γι' αυτό το λόγο και μόνο είναι πάρα πολύ ωραίο. Το έχει και στο YouTube δωρεάν. Ναι, και στο Facebook και στο YouTube, στη σελίδα του EuroNASCAR. Κάθε φορά που έχει αγώνα, έχει live streaming, είναι σαν μετάδοση. Κανονικά με εκφωνητές. Ναι. Έτσι, όποιος ενδιαφέρεται το βλέπει δηλαδή εκεί πέρα. Θα αφήσουμε τα links στο description. Εντάξει. Αλλά ναι, μπορείς τελείως δωρεάν να το δεις, δεν χρειάζεται να πληρώσεις δεν χρειάζεται να έχει συνδρομή κάπου. Και αυτό. Εντάξει. Είναι πιο. Δηλαδή, θα το παρομοίαζες με ένα touring car πρωτάθλημα που έχει. Ναι. Γιατί τα touring cars θα βλέπουμε ότι έχει πολύ τζαρτζάρισμα, στην αρχή, πολύ επαφή. Δηλαδή είναι. Όταν ξεκίνησε αυτό το πρωτάθλημα, δεν είχε τόσο. Πώς να το πω. Τόσους που το παρακολουθούσαν. Ήταν πιο μικρό, ήταν λίγες συμμετοχές, δεν είχε κάποιο μεγάλο όνομα, ας πούμε, του motorsport να συμμετέχει σε αυτό το πρωτάθλημα και μετά από 9 χρόνια, 10 περίπου που είναι στην Ευρώπη, βλέπεις ότι υπάρχουν συμμετοχές σαν το Villeneuve, υπάρχει ο Villarino, ο οποίος είναι πολύ πρωταθλητής γενικά σε διάφορα έτσι, GT και touring car πρωταθλήματα και μονοθέσια. Έτρεξε ο Κριστόφ Μποσού που έχει νικήσει Λεμάν, ας πούμε. Δηλαδή έρχεται κόσμο και το εκτιμά, δηλαδή δεν είναι με το σνομπάρι. Είναι στις επιλογές πολύ δυνατόν αγωνιζόμενο έτσι, του χώρου. Μόνο που έχει έρθει ο Villeneuve, δηλαδή που είναι πρωταθλητής Φόρμουλα 1. Είναι πρωταθλητής Φόρμουλα 1 και έχει κερδίσει και το Indy 500, έτσι. Ναι, εντάξει, γνωρίζει. Είναι Αμερικανό, είναι και Καναδός, οπότε ναι, έχει την επαφή με την κουλτούρα, ναι. Στόχος λοιπόν είπαμε ότι είναι για φέτος είναι η 10η θέση. Μέσα στη δεκάδα, ό,τι τερματίσει. Ναι, ότι από 10 και πάνω μπορεί να βρεθείς. Πιστεύεις ότι όταν ξεκίναγες, το πρώτο τεστ έγινε το Γενάρη, έτσι? Ναι, κάπου εκεί. Τον Απρίλιο ξεκινήσαμε, ήταν ο πρώτος αγώνας στην Ισπανία. Όχι το τεστ που ναι, είπες... θα σου πω. Ήταν περίπου ένα μήνα πριν. Εντάξει, όχι Γενάρη. Το θυμάμαι λάθος εγώ τότε, συγγνώμη. Κάπου εκεί ήταν. Ήταν λοιπόν χειμώνα, εντάξει. Ναι. Οδηγείς λοιπόν, αποφασίσεις ότι θα τρέξεις. Πρώτος αγώνας. Πολύ συνοπτικά, δηλαδή όσο πιο απλοποιημένα μπορείς, πώς ένιωσες? Δηλαδή σε έναν αγώνα που ξαφνικά είδες άλλους 20 που είναι. Όχι 20, έτσι είμαστε 36 αυτοκίνητα. Μπράβο, ναι. Όλοι μαζί. Πώς ήτανε? Είχα συνηθίσει το κούπε. Μέχρι εκεί. 22 αυτοκίνητα μέσα στην πίστα και αυτοκίνητα όχι τόσο δυνατά. Σε πρώτη φάση αυτό που κάνει η τρομακτική εντύπωση και σε άτομα που το παρακολουθούν, έτσι, όχι που είναι μέσα στην πίστα, είναι ο θόρυβος του αυτοκίνητου. Δηλαδή μπήκα στο box και άναψαν όλες οι μηχανές ταυτόχρονα όταν είναι να φύγουμε. Κοφαντικό. Εντάξει, ο θόρυβος είναι απίστευτος, έτσι. Κατευθείαν σε πιάνει ένα λίγο άγχος να δεις τι γίνεται, γιατί δεν είχα ξανά
τρέξει σε τέτοιο πρωτάθλημα Ναι, και ναι. με τέτοιου αντιπάλου. Γιατί ξέρω που πάω. Είναι ονόματα όλοι, ήξερα ποιου πρέπει να αντιμετωπίσω. Οπότε μπήκα, ας πω, λίγο αγχωμένο στα ελεύθερα. Αλλά είδα, εμένα με βολεύουν οι γρήγορες πίστες. Έτσι όπως ήταν η Ισπανία που τρέξαμε. Οπότε Μ' άρεσε. στη Βαλένθια, ναι. Στη Βαλένθια γιατί ήμουν κατευθείαν γρήγορος. Και στον αγώνα. Θα σου πω, το δύσκολο κομμάτι αυτού του πρωταθλήματος είναι η κίνηση. Όταν φεύγεις με τη δύναμη Γιατί όλη. προσπαθούν να το κάνουν όσο πιο αμερικάνικα γίνεται. Δηλαδή τα αυτοκίνητα πλάι-πλάι να κουμπάει πόρτα, έτσι, και προφυλακτήρας με μούρι. Τα αυτοκίνητα δηλαδή δεν έχουν χώρο να πάνε πουθενά. Και δεν σου επιτρέπει το πρωτάθλημα όταν σβήσουν τα φώτα, δεν μπορείς να φύγεις, να πας όπου θες. Μόνο όταν περάσει την γραμμή εκείνης τερματισμού έχεις δικαίωμα να κάνεις κίνηση. Οπότε για ένα διάστημα είσαι. Για ένα δίπλα-δίπλα, διάστημα, ναι. δηλαδή και τα φώτα να έχουν σβήσει, είσαι επιταχύνεις, αλλά επιταχύνεις και είσαι κολλητά και Με πλάι τον στον άλλο, άλλο. ναι. Που δεν βλέπεις τίποτα, δεν βλέπεις τι γίνεται μπροστά. Γιατί έχει περιορισμένη όραση το NASCAR έτσι όπως είναι. Με τα cage, με όλα είναι δύσκολο. Και μέχρι το τέλος πώς είσαι, επειδή δεν έχει την υποδοχή και τα λέγαμε και πριν. Ότι... Κουράζει πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Πες τη φυσιοθεραπεία μετά, δηλαδή θες μασάζ και τέτοια. Η ομάδα μας έχει δικό της μασέρ που βοηθάει. Μας κάνει γενικά μασάζ, προετοιμασία πριν τον αγώνα και μετά. Στην αρχή για να μην πιανόμαστε όσο γίνεται. Και μετά για το πιάσιμο. Είναι και αυτό μια εμπειρία όμως, έτσι. Δηλαδή, καταλαβαίνεις λίγο πώς λειτουργούν και τα πράγματα σε ένα πιο υψηλό επίπεδο θεωρητικά. Ναι, σαφώς. Δηλαδή, καμία σχέση στο Κούπερ, παρόλο που ήταν δύσκολοι αγώνες, υπήρχε πάλι ανταγωνισμός γιατί ήταν. Πολύ κλειστά. Ήταν γενικά τα αυτοκίνητα πάλι ίδια και οι οδηγοί ήταν πάλι καλοί, εντάξει, όχι στο επίπεδο που είναι στο NASCAR, αλλά ήταν ενός καλού επίπεδου, ναι. Δηλαδή, εγώ κοντραριζόμουν, αν θυμάσαι, στο Κούπερ συνέχεια στις πρώτες 5 θέσεις, ήμουνα συνέχεια στην πεντάδα και τώρα. Γιατί φαίνεται πιο δύσκολο σε μένα. Εντάξει, είμαι στη δεκάδα, ας πούμε, από τους 36 που τρέχουμε 40. Μια χαρά είναι. Παλεύω να είμαι στη δεκάδα. Εκεί μπορώ. Τερματίζω δηλαδή και 7ο που έκανα στο Brands Hatch. Εκεί ακόμα δεν μπορώ να παίξω στην πεντάδα, ας πούμε. Έτσι, λίγο αυτοκριτική, δεν είμαι έτοιμος. Οπότε μαθαίνεις ακόμα. Μαθαίνω, μαζεύω εμπειρίες επειδή με από το αυτοκίνητο, το πώς είναι οι κόντρες, πώς είναι έτσι, ο ανταγωνισμός. Αυτό. Κάνεις πάρα πολλές προσπάθειες, τρέχεις, αγωνίζεις τα τελευταία χρόνια εξωτερικό. Είμαι σίγουρος ότι όλα αυτά δεν γίνονται χωρίς προσπάθεια, χωρίς βοήθεια κτλ. Ποιοι είναι οι φορείς, ποιοι είναι οι άνθρωποι που σε έχουν βοηθήσει, σε έχουν όχι φτάσει, έχουν βοηθήσει το να φτάσεις εσύ μόνος σου εκεί. Κοίτα, είναι σίγουρο. Εντάξει, πρώτα απ' όλα ο πατέρας μου που έχει κάνει τρομακτική προσπάθεια προκειμένου να καταφέρω εγώ να κάνω τους συγκεκριμένους αγώνες, ειδικά τον NASCAR φέτος. Έτσι, μετά είναι, εννοείται, πώς το λέμε, οι 4 τροχοί που με βοηθάνε από πάρα πολύ παλιά, από το Σάξο, σκέψου, από τότε που έτρεχα στην Αγγλία, και ιδιώτες φίλοι του πατέρα μου, οι οποίοι, πώς το λέμε, θέλουν προσωπικά να με βοηθήσουν και πιστεύουν σε μένα και είναι ένας μεγάλος λόγος που έχω καταφέρει και έχω φτάσει εδώ σήμερα. Επίσης, εντάξει, με βοηθάει η ομάδα μου φέτος στο εξωτερικό, η Alex Caffey Motorsport, μαζί με το διοργανωτή του πρωταθλήματος που με πιστεύουν και θέλουν να είμαι στο πρωτάθλημα. Και έχουν δει κάτι σε σένα. Έχουν δει κάτι σε μένα και ναι, με βοηθάνε και οι ίδιοι να είμαι μέρος του συγκεκριμένου πρωταθλήματος, του συγκεκριμένου θεσμού. Αυτές είναι οι βοήθειες. Δεν είναι και λίγο, εντάξει. Με την έννοια ότι πολλές φορές λέμε, ρε παιδί μου, τα είχαμε πει και πέρυσι, ότι τα παιδιά που προσπαθούν να ξεκινήσουν και να μπουν στο motorsport, το motorsport είναι ακριβό σπορτ. Ναι, είναι πολύ ακριβό σπορτ και όσο πιο πάνω θες να πας, έτσι υπάρχει μια αναλογία στο κόστος. Δηλαδή, όσο πιο δύσκολο το πρωτάθλημα, τόσο πιο απαιτητικό είναι και οικονομικά. Γιατί θέλεις πιο πολλές προπονήσεις, προκειμένου να μπορείς να ανταπεξέλθεις με το αντίστοιχο επίπεδο, που εγώ αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να πάω για προπόνηση. Παίζουν πάρα πολλά ρόλο. Είναι το πόσο. Δηλαδή, όταν τελειώνεις το καρτ, αν αποφασίσει κάποιος να πάει σε μονοθέσιο που είναι ακόμα πιο ακριβό ή στο αυτοκίνητο, αλλάζει πολύ το κόστος. Πας ένα σκαλί παραπάνω στο κόστος και να μην είσαι σε κάποια από τα κορυφαία πρωταθλήματα. Δηλαδή, είναι μεγάλη διαφορά. Είναι πολύ μεγάλη διαφορά από το να κάνεις σκέψου παγκόσμιο καρτ, παγκόσμιο τώρα, έτσι, World Series Karting, χαμός, και το να πας Φόρμουλα 4, που θέλετε ο πιο χαμηλός θεσμός μονοθεσίου. Πάλι όμως είναι Φόρμουλα 4, αλλά και πάλι είναι το πρώτο βήμα. Είναι 2 φορές πιο ακριβό από το καρτ. Το οποίο είναι παγκόσμιο, έχει την έγκλη, έχει πάρα πολύ κόσμο που το παρακολουθεί. Αλλά το Φόρμουλα 4, ας πούμε, έχει το διπλάσιο κόστος.
Και αντίστοιχα το Cooper, το John Cooper Works, πάλι είναι πολύ πιο ακριβό από το παγκόσμιο kart. Καταλαβαίνεις δηλαδή πώς πάνε έτσι τα μεγέθη του χρόνου. Του χρόνου. Έχουμε πλάνο. Έχουμε πλάνο. Να τελειώσουμε σε πρώτη φάση το πρωτάθλημα, φέτος που έχει τα playoffs άλλοι 2 αγώνες, ένα στο Hockenheim και ένα στο Zolder. Και μόλις ολοκληρώσουμε τη φετινή χρονιά, θα προσπαθήσουμε να κάνουμε πάλι όλο το πρωτάθλημα του χρόνου, αλλά να το διεκδικήσω. Να είσαι πια. Να είμαι στην πεντάδα τουλάχιστον. Αυτό ήταν ο στόχος για του χρόνου. Μπορεί να ανέβεις. 2, αλλά πεντάδα. Θα είσαι στην ίδια κατηγορία όμως. Μπορώ να πάω στην Elite 1, απλά στην Elite 1 δεν θα μπορέσω να διεκδικήσω. Θα είμαι πάλι στη δεκάδα. Έτσι ξέρεις, θα παίζω 10-15 εκεί. Ναι, εντάξει, γιατί θα ανέβει επίπεδο, θα ανέβει η δυσκολία. Πάλι θα είναι πιο δύσκολο. Δηλαδή δεν γίνεται εξής. Δεν μπορώ κάθε χρονιά να κάνω κάτι καινούριο, γιατί δεν θα πρέπει να φέρω ορισμένα πράγματα στην ίδια. Δηλαδή, εγώ στο λέω εξής. Αν μείνει στην Elite 2 του χρόνου, πας για πρωτάθλημα, να το πούμε απλά. Για πρωτάθλημα δεν ξέρω αν πάω, γιατί θα μείνουν κι άλλοι στην Elite 2 μεγάλοι για να το κυνηγήσουν για το πρωτάθλημα, αλλά πιστεύω ότι θα είμαι ανταγωνιστής στο top 5. Θα είσαι ψηλά. Θεωρώ ότι θα είμαι ψηλά, θα είμαι μέσα στη δεκάδα σε όλους τους αγώνες. Εκεί πιστεύω ότι θα είναι η θέση μου, στο top 5. Αυτό. Μακάρι. Τζανέτο. Πίσω από την κάμερα. Όλα καλά. Σιωπηλός παρατηρητής. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ για την επιλογή για όλα. Τι να πούμε άλλο. Ότι. Καλή επιτυχία, καλή συνέχεια. Ήταν ο συνάδελφος. Εμείς θα τα ξαναπούμε σίγουρα κάπου. Με το καλό. Θα ξαναπούμε και του χρόνου. Να κάνουμε ένα ραντεβού, θα είναι κάθε χρόνο από μια καλοκαίρι. Το ετήσιο. Να κάνουμε έτσι μια συνέντευξη, να κάνουμε ένα brief τι έγινε την προηγούμενη χρονιά. Έτσι. Λοιπόν, αυτά. Θα μας βρείτε subscribe κάτω να κάνετε. Να βρείτε και τα link, θα έχουμε αφήσει όλα τα social media του παιδιού. Να πάτε να τον κάνετε follow, add, like, share, subscribe, ό,τι θέλετε. Θα έχω και το link εγώ από κάτω, να βάλουμε και το link από το Euro NASCAR, γιατί έχει ακόμα 4 αγώνες. Όποιος ενδιαφέρεται για τους αγώνες, ναι, να πάει να μπορεί να τους δει. Όλα από κάτω στην περιγραφή και το Facebook του πρωταθλήματος και το. Ναι, γιατί και στα δύο επεισόδια προβάλλεται. Ναι. Οπότε θα το έχουμε και τα δύο. Φυσικά μπαίνετε στο totalracing.gr να διαβάσετε όλα τα νέα. Κοντεύουμε σιγά σιγά στο τέλος του θερινού διαλύματος Φόρμουλα 1 και φυσικά τρέχει WRC και MotoGP μέχρι το τέλος του Αυγούστου. Και θα τα ξαναπούμε σε κάποια άλλη συνέντευξη, κάποιο podcast και με τα άρθρα μας μέσα από το site. Γεια σας.